Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 21 Μαΐου του 2023. Με βλέπετε ντυμένο έτσι γιατί ήρθα από κανάλι. Πρώτη φορά με βλέπετε και με μακιγιάζ. Εν πάση περιπτώσει δεν πρόλαβα να ξεμακιγιαριστώ. Χρόνια πολλά στους Κωνσταντίνους, στους Κωνσταντίνες και στις Ελένες. Μια μεγάλη γιορτή για την Ορθοδοξία σήμερα. Ονομάζονται και εις Απόστολοι. Ήταν ο Ρωμαίος Αυτοκράτορας, ο οποίος βασίλεψε, για να διαβάσω κιόλας, μέχρι από το 306 μέχρι το 337. Αυτός εξέδωσε το διάταγμα περί ανεξιθρησκείας, έπαψε τους διωγμούς κατά των χριστιανών και έτσι εδραιώθηκε ο χριστιανισμός στην Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Το 325, σημαντικό, συγκάλεσε τη Σύνοδο της Νίκαιας, την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο της Νίκαιας, όπου εκεί έγινε και διαμορφώθηκε και το δόγμα, το σύμβολο της πίστεως. Η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία δεν τον έχει εντάξει στο αγιολόγιό της, γιατί τον θεωρεί υπεύθυνο, έδωσε τη διαταγή για τη δολοφονία του γιου του Κρίσπου από την πρώτη του γυναίκα, τη Μινερβίνη, και της δεύτερης γυναίκας του, της Φαύστας. Πιθανόν είχαν ερωτική σχέση μητέρα και γιος και γι' αυτό ίσως. Αλλά εν πάση περιπτώσει τιμούν όμως τον Άγιο Κωνσταντίνο και την Αγία Ελένη, εκτός από την Ορθόδοξη Εκκλησία και η Αγγλικανική και οι διάφορες λουθυρανικές εκκλησίες. Χρόνια λοιπόν πολλά στους Κωνσταντίνους και τις Ελένες. Να πούμε ότι η μητέρα του Κωνσταντίνου, η Ελένη, βρήκε τον Τίμιο Σταυρό στους Αγίους Τόπους και χρηματοδότησε την ανέγερση χριστιανικών ναών στα μέρη της Αυτοκρατορίας. Την Ελένη την τιμά η Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία στις 18 Αυγούστου. Όπως ξέρετε, εμείς τιμούμε Κωνσταντίνο και Ελένη 21 του μηνός. Χρόνια πολλά λοιπόν, πιστεύω ότι όλα τα σπίτια ή Κώστα ή Ελένη έχουν. Να πάμε στο πρώτο μας θέμα, Ουκρανία. Δεν θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλο θέμα τελικά η υπόθεση του Μπαχμούτ, της πόλης του Μπαχμούτ. Και να σας πω κάτι, εντάξει, κανείς δεν ξέρει, τα δεδομένα τα έχει αυτός που αποφασίζει, και εννοώ Ζελένσκι και ο Ζαλούζνη, ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου, και ο Σίρσκι, ο αρχηγός του στρατού Ξηράς. Αλλά εν πάση περιπτώσει μόνοι τους έκαναν μεγάλο θέμα τον Μπαχμούτ, 225-226 μέρες πόσο διήρκεσαν αδιάκοπες μάχες. Και τώρα που φαίνεται ότι το πήραν οι Ρώσοι, αυτό συνιστά ίσως τη μεγαλύτερη ήττα για τους Ουκρανούς. Και κλονίζεται πιθανόν και η εμπιστοσύνη των πολιτών, ίσως και των στρατιωτικών, στην ηγεσία που αποφάσισε να αναγάγει το θέμα του Μπαχμούτ σε κορυφαίο θέμα. Άρα αν ιτηθείς είναι μια κορυφαία ήττα, ίσως να πλήξει και την εμπιστοσύνη των Δυτικών στις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις. Από την άλλη πλευρά είναι μια μεγάλη νίκη για τους Ρώσους, με βάση και πήρε και έδωσε συγχαρητήρια ο ίδιος ο Πούτιν στη Βάγνερ. Άλλο πράγμα και αυτό τώρα, ένας ιδιωτικός στρατός να νικάει έναν τακτικό στρατό. Αυτό το είπαμε και στη χθεσινοβραδινή εκπομπή, είναι μοναδικό φαινόμενο. Να πούμε ότι ενώ ο Ζελένσκι στην Ιαπωνία, όπου βρίσκεται για τη σύνοδο της G7, δέχθηκε, λέει, η ερώτηση του δημοσιογράφου ήταν: έχετε υπό τον έλεγχό σας το Μπαχμούτ, έστω και ένα μικρό κομμάτι? Λέει: νομίζω πως όχι. Στη συνέχεια, επειδή πρέπει να γίνει επικοινωνιακή διαχείριση αυτής της υπόθεσης, τον διέψευσαν τον Ζελένσκι στο Κίεβο, είχαμε διάφορες ανακοινώσεις. Εν πάση περιπτώσει, η ρωσική πλευρά λέει ότι το καταλάβαμε, η ουκρανική πλευρά λέει όχι, έχουμε κάποια τμήματα του Μπαχμούτ, συνεχίζουμε να τα κρατάμε, αλλά λέει τους περικυκλώνουμε και θα νικήσουμε. Αυτή είναι η κατάσταση, θα δούμε τι θα γίνει. Πάντως η ρωσική πλευρά λέει ότι οι ίδιοι οι Ουκρανοί βιντεοσκόπησαν την αποχώρησή τους από τα τελευταία ερίσματα που είχαν στον Μπαχμούτ και πηγαίνουν στο Τσασίβ Γιάρο, όπως είπαμε, τα οποία τα μάζεψαν τα βίντεο, γιατί ξέρετε υπάρχουν διώξεις. Προχθές διώχθηκαν 6 bloggers νομίζω, επειδή δημοσίευσαν σκηνές από το πλήγμα που υπέστη το σύστημα Patriot.
Εν πάση περιπτώσει, αυτά περί Μπαχμούτ. Θα έλεγα ότι είναι μια πόλη, επαναλαμβάνω, δεν έχουμε όλα τα δεδομένα. Αν είχα όλα τα δεδομένα θα μπορούσαμε να μιλήσουμε με ασφάλεια. Για ποιο λόγο ανοίγαγαν τον Μπαχμούτ σε ένα τόσο στρατηγικό ζήτημα οι ίδιοι οι Ουκρανοί και τώρα θα κληθούν να διαχειριστούν την απώλεια, εάν, επαναλαμβάνω, έχει χαθεί τον Μπαχμούτ. Αν πάλι κάνουν την επιχείρηση αυτή λαβίδα, περικυκλώσουν και το ξαναπάρουν, θα είναι μια τεράστια νίκη για τους Ουκρανούς και τεράστια ήττα. Θα περιμένουμε, εδώ είμαστε. Εμείς δηλώνουμε τι να πει θλίψη, δεν υπάρχει θλίψη. Είναι έκπληξη τον 21ο αιώνα αυτά που βλέπαμε, αν και δεν παίζω παιχνίδια, αλλά να σας το πω πώς. Μερικές φορές όταν ήμουν εκτός Αθηνών και τότε που δεν ήταν τα ίντερνετ, πήγαινα για να ενημερωθώ στα ίντερνετ καφέ, στη Θεσσαλονίκη και αλλού και στο εξωτερικό. Και στα ίντερνετ καφέ το 99% εκεί που είναι 10, 20, 30 υπολογιστές, οι 99% παίζουν τέτοια παιχνίδια. Και εκ των πραγμάτων έβλεπα τέτοιες σκηνές, αυτές που βλέπω τώρα να γίνονται πραγματικότητα. Δηλαδή αυτά τα παιδιά εκεί που παίζουν και πολεμάνε σε έναν πόλεμο φανταστικό, τέτοια χαλάσματα έβλεπα. Και τώρα γίνονται πραγματικότητα. Δηλαδή η ανθρωπότητα ξαναπάει πίσω έναν αιώνα πίσω, αντί να πάμε μπροστά στον πραγματικό 21ο αιώνα. Τώρα έχουμε για τα F-16 πανηγυρισμοί από την ουκρανική πλευρά, αντίδραση από τη Ρωσία, σοβαρές αντιδράσεις ότι αυτά θα μας φέρουν πιο κοντά σε μεγαλύτερη ένταση και όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει ο Ζελένσκι λέει εμείς δεσμευόμαστε να μην τα χρησιμοποιήσουμε σε ρωσικό έδαφος. Απόψεις που πήρα, απόψεις επαναλαμβάνω, δεν είναι πληροφορίες, τώρα δεν ξέρω πού τις στηρίζουν αυτοί που τα λένε. Άνθρωποι πάντως του χώρου της στρατιωτικής ανάλυσης μου λένε ότι στην ουσία οι Αμερικανοί δεν θέλουν να δώσουν τα F-16. Δεν θέλουν να τα δώσουν για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι για να μην πέσει κάποιο F-16, έστω τμήματά του, στα χέρια των Ρώσων και με την αντίστροφη μηχανική προσπαθήσουν να αναλύσουν τα συστήματα και να τα αντιγράψουν στα δικά τους αεροπλάνα. Και ο δεύτερος, φοβούνται ότι αν έχουμε αερομαχίες και χάσουν τα F-16, αυτό θα είναι μια τεράστια ήττα για την αμερικανική αμυντική βιομηχανία. Γι' αυτό στην αρχή είχαν τις αντιρρήσεις τους, οι αντιρρήσεις ήρθησαν, θα δούμε πού θα πάει το πράγμα. Κατά την άποψή μου, είναι δύσκολο να εμπλακούν στον πόλεμο τα F-16, βασικά για δύο λόγους. Ο πρώτος γιατί χρειάζεται χρόνος για να εκπαιδευτούν οι χειριστές. Ας δεχτούμε ότι στην τεχνική υποστήριξη θα έχουμε τους δυτικούς, οι οποίοι θα είναι στις αεροπορικές βάσεις, άρα εκεί δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Οι χειριστές όμως δεν θεωρώ ότι υπάρχει περίπτωση να μπουν δυτικοί, αν και δεν αποκλείεται, αλλά εγώ θεωρώ ότι δεν. Ο δεύτερος λόγος είναι οι αεροπορικές βάσεις. Οι αεροπορικές βάσεις, πάντα με βάση αυτά που διαβάζουμε, είναι σοβιετικής κατασκευής όλες, έχουν τις ακριβείς συντεταγμένες οι Ρώσοι, δεν υπάρχουν σκέπαστρα καταφύγια, τα λεγόμενα shelters, για να κρυφτούν μέσα, με βάση αυτά που διαβάζουμε, άρα θα είναι ευάλωτα σε αεροπορικές επιθέσεις. Γι' αυτό, γιατί γίνεται όλη αυτή η φασαρία, κατά πάσα πιθανότητα προετοιμάζεται η πολεμική αεροπορία της επόμενης μέρας για την Ουκρανία. Να έχει μια πολεμική αεροπορία με αεροσκάφη δυτικού τύπου, δυτικής κατασκευής, όπως και όλο το οπλοστάσιό της. Ότι όλο αυτό που γίνεται προετοιμάζουν τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας και τις επόμενες μέρες. Να μην έχει τίποτα ρωσικό, τίποτα σοβιετικό. Τώρα, μια γενική αναφορά για τον πόλεμο όπως γίνεται, έχουμε πει ότι το πλεονέκτημα της Ρωσίας σε στρατηγικό επίπεδο είναι ότι διαθέτει τους πυράβλους δικής της κατασκευής και μακρού πλήγματος και η αντιαεροπορική άμυνα της Ουκρανίας δεν μπορεί να τους αντιμετωπίσει ικανοποιητικά. Είναι απολύτως εξαρτημένη από τη Δύση τέλος πάντων. Επίσης υπάρχει ένα άλλο ζήτημα, η χρήση των μη επανδρομένων αεροσκαφών, ότι από τότε που μπήκαν τα ιρανικής κατασκευής ή τεχνολογίας,
τα Σαχέντ 136 με το ονομαστέντα σε Γεράν 2, Γεράνιο 2, Γεράνι 2. Αυτά έχουν αλλάξει πραγματικά, έχουν γύρει την πλάστικα υπέρ των Ρώσων για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι γιατί όντως προκάλεσαν σοβαρά πλήγματα στις πρώτες φάσεις μέχρι να βρουν πιθανόν κάποια στοιχεία, λογισμικό, εκεί λένε ότι έδωσε το Ισραήλ κάποια στοιχεία και εξουδετερώνουν αρκετά από αυτά, αλλά εάν τα εξουδετερώνουν με κατευθυνόμενα βλήματα, τότε ένα γεράν που κοστίζει 20-30 χιλιάδες δολάρια στέλνουν 10-20 που κοστίζουν 300 χιλιάρικα τα 20 ας πούμε, για να καταρρευτούν και τα 20, σπαταλώνται βλήματα αρκετών εκατομμυρίων του αντιεροπορικού συστήματος, αλλά αφήστε το οικονομικό, επιχειρησιακά είναι δυσέβρετα. Δεν αναπληρώνονται εύκολα, με δεδομένο ότι τα έχουμε και αυτά, είπαμε δεν έχουμε και... άρα έχουμε, είπαμε, η υπεροχή των Ρώσων στα πυραυλικά, δεν έχει αντίστοιχα πυραυλικά, αντίστοιχα και τεχνολογίας και βεληνικούς η Ουκρανία. Είπαμε τα μη επανδρομένα και το κύριο εννοώ στη μάχη κάτω, εκεί που οι δυνάμεις του στρατού ξηράς δημιουργούν συνθήκες για να καταλάβουν έδαφος, εκεί το βασικότερο ρόλο, προσέξτε, πάντα με βάση αυτά που λένε οι Ουκρανοί. Λένε, ναι, παίρνουμε σύγχρονα όπλα από τους δυτικούς, ναι, όλα καλά, όλα καλά. Αυτό που δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε είναι το πυροβολικό των Ρώσων. Εκεί οι Ρώσοι υπερέχουν και σε ποσότητα και σε ποιότητα και αυτό δεν μπορούν να ξεπεράσουν. Δηλαδή δεν είναι μόνο η Βάγνερ που ήταν αξιόμαχη, υπήρχε και ένα ισχυρό πυροβολικό το οποίο έκανε κατίσχυση του στόχου, εξουδετέρωνε σε μεγάλο βαθμό το στόχο και μετά έρχονταν ας πούμε το πεζικό, οι μονάδες του πεζικού ή τεθωρακισμένα, κυρίως πεζικό, για να καταλάβουν την περιοχή, ειδικά σε κατοικημένους τόπους. Άρα ο πόλεμος αυτός θα μείνει στην ιστορία με βάση τα μέχρι τώρα δεδομένα ως ένας βληματοκεντρικός πόλεμος. Πόλεμος δηλαδή που διεξάγεται με βάση το πυροβολικό και τα βλήματα που εκτοξεύει το πυροβολικό, εξού και βληματοκεντρικός. Λοιπόν, αυτά για την Ουκρανία. Έχουμε πολλά να πούμε, αλλά εντάξει, σήμερα είναι εκλογές. Να αφήσουμε τίποτα στο τέλος να πούμε για τις εκλογές. Εντάξει, λέμε ότι είμαστε εξωτερικής πολιτικής, διεθνών σχέσεων, γεωπολιτικής εκπομπή, αλλά και οι εκλογές στην Ελλάδα έχουν μια εθνική διάσταση. Θα κάνουμε στο τέλος μια αναφορά. Να πάμε στο επόμενο θέμα, να δούμε τι γίνεται από την πλευρά της Ρωσίας. Ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι ο Πούτιν έδωσε συγχαρητήρια στη Βάγνερ, το παράδοξο, αντί να πει συγχαρητήρια στον Υπουργό Άμυνας ή μάλλον να ξεκινήσει αλλιώς, στους στρατιώτες, οι οποίοι είναι αυτοί που τρώνε τις σφαίρες και πεθαίνουν, έτσι, τα βλήματα, στους υπαξιωματικούς, στους αξιωματικούς, τους άνδρες και τις γυναίκες των ενόπλων δυνάμεων, τους διοικητές, τον αρχηγό του στρατού Ξηράς και τον ΓΕΘΑ και τον Υπουργό Άμυνας, ξεκίνησε ανάποδα. Στην Μπαχμούτη είπε συγχαρητήρια. Αυτό με βάση αυτά που έχουμε κατά νου εμείς ως στρατιωτικοί στην Ελλάδα είναι εκτός λογικής. Εν πάση περιπτώσει, είπαμε για να δώσει συγχαρητήρια πάνω να πει ότι την πήραν την πόλη, αλλά κρατάμε ένα ενδεχόμενο να μην έχει ολοκληρωθεί απολύτως. Μπορεί να είναι 99,5% να έχει καταρριφθεί η πόλη. Να είπαν ότι την κατέλαβαν στις 20 Μαΐου για να συμπίπτει για ιστορικούς λόγους, για να το επικαλούνται στο μέλλον, αν κρατήσουν τα εδάφη, και να συμπίπτει η κατάληψη του Μπαχμούτη με την κατάληψη της Μαριούπολης και να κάνουν ταυτόχρονα εκδηλώσεις και τα λοιπά. Εάν, επαναλαμβάνω, κρατήσουν τα εδάφη και μείνουν υπορωσικοί, ενσωματωθούν στη ρωσική επικράτεια. Τώρα, να πούμε ότι σήμερα είχαμε προσβολή του Μπερντιάνσκ. Ακούστε, το Μπερντιάνσκ είναι ένα λιμάνι στην Αζωφική θάλασσα που βρίσκεται νοτίως της Μαριούπολης. Ήταν και ναυτική βάση, εξ όσων γνωρίζω, δεν ξέρω αν τη χρησιμοποιήσουν ως ναυτική βάση οι Ρώσοι τώρα.
Πάντως δηλώνουν οι Ρώσοι ότι κτυπήθηκε η βάση του Μπερντιάνσκ από πυράβλους Cruise Storm Shadow. Ένας διορισμένος από τη Ρωσία αξιωματούχος στην περιφέρεια της Ζαπορίζιας στη Νότια Ουκρανία δήλωσε σήμερα ότι το Κίεβο έπληξε το λιμάνι Μπερντιάνσκ που ελέγχεται από τη Ρωσία με πυράβλους Cruise Storm Shadow που προμήθευσε η Βρετανία. Στη δήλωσή του στο Telegram, ο Βλαντιμίρ Ρογκόφ είπε ότι 7 πύραυλοι εκτοξεύτηκαν στην πόλη, 4 εκ των οποίων ήταν πύραυλοι Storm Shadow. Διευκρίνησε ότι 6 από τους πυράβλους αναχαιτίστηκαν και ο ένας έπεσε στην άκρη της πόλης αλλά δεν προκάλεσε θύματα. Το Reuters δεν μπόρεσε να επαληθεύσει ανεξάρτητα τον ισχυρισμό. Νωρίτερα αυτό το μήνα η Βρετανία έγινε η πρώτη χώρα που δήλωσε ότι προμήθευσε την Ουκρανία με πυράβλους Cruise μεγαλοβελληνικούς. Δεν είναι μεγαλοβελληνικούς, μέσου ή και μικρού είναι. Ρώσοι αξιωματούχοι λένε ότι οι πύραυλοι έχουν χρησιμοποιηθεί για να χτυπήσουν την πόλη Λουχάνσκ που ελέγχεται από τη Ρωσία σε προηγούμενες φάσεις. Να κάνουμε και μια διευκρίνηση για την πόλη Μπαχμούτ. Το Κίεβο αποσαφήνισε σχόλια που έκανε νωρίτερα ο Ζελένσκι σχετικά με το καθεστώς της πόλης Μπαχμούτ στα ανατολικά της Ουκρανίας μετά τις δηλώσεις του Ζελένσκι, οι οποίες αρχικά προκάλεσαν σύγχυση. Τα σχόλια του Ζελένσκι παρερμηνεύτηκαν. Αυτό λέμε όταν γίνεται μια γκάφα. Έγραψε στο Facebook ο εκπρόσωπός του Σερχίη Νικηφόροφ. Σύμφωνα με τον ίδιο, το σχόλιο του Ζελένσκι «δεν νομίζω» διατυπώθηκε σε απάντηση μιας δήλωσης δημοσιογράφου ότι οι Ρώσοι ισχυρίζονται ότι κατέλαβαν την πόλη. Η δήλωση του Ζελένσκι ερμηνεύτηκε ευρέως ως επιβεβαίωση ότι η πόλη έπεσε στα χέρια του ρωσικού στρατού. Τα σχόλια του Ουκρανού Προέδρου έγιναν στη διάρκεια διμερούς συνάντησης με τον Αμερικανό Πρόεδρο Τζο Μπάιντεν στο περιθώριο της συνάντησης κορυφή της ομάδας των 7 στη Χιροσίμα της Ιαπωνίας. Ερωτηθείς εάν το Μπαχμούτ παραμένει σε ουκρανικά χέρια, ο δημοσιογράφος πρόσθεσε ότι η Μόσχα υποστηρίζει πως κατέλαβε τον Μπαχμούτ. «Δεν νομίζω», απάντησε ο Ζελένσκι και πρόσθεσε ότι η πόλη είναι σχεδόν ολοσχερώς κατεστραμμένη, ότι δεν έχουν απομένει κτίρια και υπάρχουν πολλοί νεκροί Ρώσοι. Άσχετη η απάντηση. Μάλιστα, όπως είπε ο Ζελένσκι, οι φωτογραφίες από την καταστροφή της Χιροσίμα στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου του θυμίζουν τον Μπαχμούτ και άλλες κατεστραμμένες ουκρανικές πόλεις. Δίκιο έχει. Οι πληροφορίες και οι δηλώσεις σχετικά με το καθεστώς του Μπαχμούτ είναι πάντως συγκεκριμένες. Ο επικεφαλής της ρωσικής οργάνωσης μισθοφόρων Βάγνερ, Γεβγένι Πριγκόζιν, ανακοίνωσε πρώτος ότι έπεσε η πόλη. Οι άνδρες του υποστηρίζουν τους Ρώσους στρατιώτες στον πόλεμο. Αργότερα η Μόσχα επιβεβαίωσε τον ισχυρισμό του. Αλλά το Κίεβο δεν επιβεβαίωσε την κατάληψη της πόλης από τις ρωσικές δυνάμεις και ένας ανώτερος Ουκρανός στρατηγός δήλωσε σήμερα ότι οι δυνάμεις του Κιέβου ελέγχουν ένα αμεληταίο τμήμα του Μπαχμούτ, όπως σας είπαμε, αλλά ότι αυτό αρκεί ώστε να μπορέσουν να εισέλθουν στην πόλη μόλις αλλάξει η κατάσταση. Είπαμε, είναι όντως σοβαρό ζήτημα η περικύκλωση της πόλης. Σε ανάρτηση του Σίρσκι, του στρατηγού διοικητή του δυνάμεων στρατού Ξηράς, στο Telegram, είπε ότι οι δυνάμεις του Κιέβου επικρατούν των ρωσικών δυνάμεων στα προάστια του Μπαχμούτ και ότι πλησιάζουν σε μια τακτική περικύκλωση της πόλης. Είναι η τακτική του Σίρσκι, αν πιάσει, επαναλαμβάνω, θα είναι μια μεγάλη νίκη. Τώρα για να δούμε τι λέει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας για την κατάσταση. Τα στρατεύματα αεράμενας αναχέτησαν 15 πυράβλους που εκτοξεύθηκαν από Χάιμαρς, Ουραγκάν MLRS, καθώς και πυράβλους Cruise μεγάλης εμβέλειας Storm Shadow. Η ρωσική αεράμενα αναχέτησε 15 ουκρανικούς πυράβλους, δήλωσε την Κυριακή ο εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, αντιστράτηγος Ιγκόρ Κονασένκοφ. Τα στρατεύματα αεράμενας αναχέτησαν 15 πυράβλους που εκτοξεύτηκαν από Χάιμαρς, Ουραγκάν MLRS, καθώς και πυράβλους Cruise μεγάλης εμβέλειας Storm Shadow κατά τη διάρκεια της ημέρας, είπε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας. Επιπλέον, σύμφωνα με τον Κονασένκοφ, 9 ουκρανικά drones καταστράφηκαν στις περιοχές Λοζοβόγε, Τέρνη, Βοντιάνογε, Νοβαντρέευκα της Λαϊκής Δημοκρατίας του Ντονέτσκ, Τσερνόβαγια Ντίμπροβα της Λαϊκής Δημοκρατίας του Λουγκάνσκ και Ενεργοντάρ της περιφέρειας Ζαπορίζιας, εκεί που βρίσκεται το πυρηνικό εργοστάσιο. Ο Νοκασένκοφ είπε για τις συνολικές απώλειες, να μην τις πούμε τώρα γιατί αυτές είπαμε ότι κάθε πλευρά κάνει. Λοιπόν, αυτά για τα Ρώσο-Ουκρανικά και μια που βρισκόμαστε σε αυτό, να πάμε πάλι στον πόλεμο και να πούμε ότι με βάση
χθεσινή αναφορά που κάναμε, είναι σε εξέλιξη 5 πρωτοβουλίες για την εξέβρεση λύσης στον πόλεμο στην Ουκρανία. Ειρήνης, ειρηνευτικής συμφωνίας, δεν ξέρω πώς να το πούμε. Είπαμε πρώτη ότι είναι αυτή της Κίνας, είναι ακόμα ο Λι Χούι στην Ευρώπη και κάνει τις επαφές του με όλες τις χώρες, με 5 χώρες δηλαδή. Στη συνέχεια η δεύτερη είναι η Αφρικανική, 6 αφρικανικές χώρες με πρωτοβουλία της Νότιας Αφρικής, του Προέδρου της Νότιας Αφρικής, του κυρίου Ραμαφόζα, 6 πρόεδροι χωρών, 6 χωρών της Αφρικής, προετοιμάζονται αρχές Ιουνίου να επισκεφθούν και το Κίεβο και τη Μόσχα για να βάλουν τη δική τους πρόταση. Έχουμε επίσης την πρόταση της Βραζιλίας και της Βενεζουέλας μαζί, μια πρωτοβουλία και αυτή. Έχουμε την πρόταση της Τουρκίας, η οποία και αυτή μαζί με τον ΟΗΕ ξέρουμε ότι έκανε μια προσπάθεια με τα σιτηρά, αλλά σε πρώτη φάση είχε κάνει και για ειρηνευτικές συνομιλίες, και η πέμπτη είναι του Βατικανού. Ενώ λοιπόν λέγαμε ότι είναι μυστική η διαδικασία, ανακοινώθηκε ότι ανέθεσε σε καρδινάλιο. Καρδινάλιος είναι, όπως έχουμε εμείς τους Μητροπολίτες, είναι αξίωμα τεράστιο για την παπική εκκλησία. Ανέθεσε σε καρδινάλιο να αναλάβει την πρωτοβουλία, να έρθει σε επαφή και με τη Μόσχα και με το Κίεβο για να βρεθεί λύση. Εδώ θέλω να πω το εξής. Ο Πάπας, η Ουκρανία είναι μια ορθόδοξη χώρα. Αυτόν τον ρόλο, το ρυθμιστικό της εξέβρεσης λύσης, έπρεπε να τον παίξει ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ακριβώς επειδή έχει τα σοβαρό προβλήματα με τη Ρωσία, πιθανότατα πίστηκε από τους Αμερικανούς να παίξει έναν άλλο ρόλο, να γίνει μέρος της σύγκρουσης και να αφήσουμε το πεδίο ελεύθερο στον Πάπα να παίζει ρυθμιστικό ρόλο στον πόλεμο μεταξύ δύο Ορθοδόξων χωρών. Ενώ ο ρόλος εκ του τίτλου Οικουμενικός Πατριάρχης, πρώτος μεταξύ ίσων, αυτός θα έπρεπε να είναι ο άνθρωπος που θα έπρεπε να αναλάβει, είτε για τα μάτια του κόσμου είτε επί της ουσίας, να αναλάβει πρωτοβουλίες και να τελειώσει αυτός ο πόλεμος μεταξύ δύο Ορθοδόξων λαών. Πού είμαστε λοιπόν? Και δεν πρέπει αυτό το πράγμα να μας απασχολήσει κάποια στιγμή? Και σας μιλάει ένας άνθρωπος που υπερασπίστηκε τον Οικουμενικό Πατριάρχη όταν όλοι τον πυροβολούσαν για το Αφρίν, θυμάστε, μην πυροβολείτε τον Πατριάρχη, έγραψα ένα άρθρο, όταν κανένας δεν τον υπερασπιζόταν, ούτε οι άνθρωποι του Πατριαρχείου εδώ, που ξέρω ότι αντιστάθηκε στους Αμερικανούς όταν τον πίεζαν, το γνωρίζω, το διάβασα σε απόρριτα χαρτιά, όταν τον πίεζαν να μην πάει στην Κούβα, δέχθηκε απίστευτες πιέσεις από τους Αμερικανούς και πήγε. Θέλω να πω ότι δεν είναι ενεργούμενο των Αμερικανών. Τώρα όμως, ίσως και λόγω γύρατος, ίσως και λόγω κρισιμότητας της κατάστασης στην Τουρκία, αναγκάστηκε να κάνει, που δεν κρίνουμε την ορθότητα της πράξης, κρίνουμε τη συγκυρία που έγινε αυτή η πρωτοβουλία να αναγνωριστεί η αυτοκεφαλία της Ουκρανικής Εκκλησίας. Δεν μπαίνουμε σε θέματα εκκλησιαστικά. Τώρα λοιπόν μας φέρνουν εμάς στη γωνία το Οικουμενικό Πατριαρχείο να είμαστε μέρος της σύγκρουσης και να αναλαμβάνει διαμεσολαβητικό ρόλο ο Πάπας. Δεν είναι ότι και πιο ευχάριστο, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Σε όλα αυτά υπάρχει και η θετική πλευρά, τα παθήματα να γίνονται μαθήματα. Είπαμε και χθες ότι οι G7 στην Ιαπωνία έβαλαν στο στόχαστρο, δεν έβαλαν μόνο τη Ρωσία, έβαλαν και την Κίνα. Είχαμε μάλιστα μια δήλωση από πλευράς της Ρωσίας που λέει ότι οι G7 έχουν ως στόχο την άσκηση διπλής πίεσης στη Ρωσία και στην Κίνα. Εδώ βλέπουμε μια δήλωση σήμερα του Σούνακ, του Βρετανού Πρωθυπουργού, που παρότι η υπερδύναμη είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, σε πολύ μεγάλα ζητήματα, γεωπολιτικά ζητήματα, υπάρχει συνεργασία του Λονδίνου με την Ουάσιγκτον και κατά πάσα πιθανότητα
επικρατεί η παραδοσιακή γεωπολιτική του Λονδίνου, η οποία είναι και παλιότερη κατά 2-3 αιώνες αυτής της Ουάσιγκτον, έτσι. Λοιπόν, ο Βρετανός Πρωθυπουργός Ρίση Σούνακ, ινδικής καταγωγής από ό,τι γνωρίζω, προειδοποίησε σήμερα ότι η Κίνα συνιστά τη μεγαλύτερη πρόκληση της εποχής μας, αφού συζήτησε τρόπους αντιμετώπισης της επιθετικότητας του Πεκίνου με τους δυτικούς συμμάχους. Δηλαδή, το Λονδίνο, που είναι 10.000 χιλιόμετρα μακριά από την Κίνα, η Κίνα, εάν δείχνει επιθετικότητα, είναι στη γειτονιά της, δηλαδή στην Ταϊβάν, στις Φιλιππίνες, στο Βιετνάμ, εκεί με τα νησιά, όλα αυτά τα περίεργα, αλήθεια δείχνει επιθετικότητα, είναι η Τουρκία της περιοχής εκείνης. Και την ευαισθησία που δίνουν για την Κίνα δεν τη δείχνουν στην Τουρκία, έτσι. Τα ίδια κάνει και η Κίνα. Αμφισβητεί την ΑΟΣ, αμφισβητεί το διεθνές δίκαιο. Εκεί πέρα είναι ευαίσθητη, εδώ είναι ανέστητη. Ναι, ανέστητη. Τέλος πάντων. Και τώρα αυτός από το Λονδίνο λέει ότι είναι επιθετική η Κίνα. Αλλά κλείνει τα μάτια με αυτά που κάνει η Τουρκία. Αλλά πώς να τα ανοίξει, αφού συνεργάστηκαν μαζί. Οι δοσύλλογοι στην Κύπρο, στον εθνικό απελευθερωτικό αγώνα της Κύπρου, ήταν Τουρκοκύπριοι. Από τότε ήταν μαζί και διάβαζα σήμερα μάλιστα κάποια στιγμή ένα άρθρο με αφορμή την καταδίκη του Μητροπολίτη Κιτίου. Κίτιον ήταν η Λάρνακα, η σημερινή Λάρνακα. Ο Μητροπολίτης Κιτίου καταδικάστηκε γιατί ασέλκυσε σε μία γυναίκα, τώρα έχει άλλες 5-6 που λένε και σε μένα και σε μένα, και μάλλον τον πάνε για καθαίρεση, δεν ξέρω, για ξύρισμα. Με αφορμή αυτό λέει ότι κάποια στιγμή καταδικάστηκαν για κάποιο λόγο άσχετο δύο κληρικοί στην Κύπρο από τους Άγγλους το 1870, κάτι τέτοιο, και τους ξύρισαν οι Άγγλοι. Έτσι. Οι Άγγλοι λοιπόν που έκαναν το έγκλημα και συνεχίζουν να κάνουν το έγκλημα στην Κύπρο, τώρα τους νοιάζει η επιθετικότητα της Κίνας, αλλά όχι της Τουρκίας. Πάμε λοιπόν. Ο Πρωθυπουργός προειδοποίησε για την απειλή από την όλο και πιο αυταρχική Κίνα, τόσο στο εσωτερικό της χώρας, όσο και στο εξωτερικό, στο πλαίσιο της σημερινής ομιλίας του στη Σύνοδο Κορυφής της G7 στη Χειροσίμα της Ιαπωνίας. Σύμφωνα με τον ίδιο, η προσέγγιση τους, των χωρών που μετέχουν στην ομάδα, αφορά την αποκλιμάκωση της κατάστασης αντί την αποσύνδεση και τη διάρρηξη των δεσμών με την Κίνα στην προσπάθειά τους να ενισχύσουν τις εφοδιαστικές αλυσίδες και να πατάξουν τον οικονομικό εξαναγκασμό. Η Κίνα συνιστά τη μεγαλύτερη πρόκληση της εποχής μας για την παγκόσμια ασφάλεια και ευημερία. Είναι όλο και πιο αυταρχική στο εσωτερικό της χώρας και στο εξωτερικό, σχολίασε ο Σούνακ. Δηλαδή, η μεγαλύτερη απεικιοκρατική δύναμη που ακόμα μέσα από αυτή την κοινοπολιτεία που κρατάει τους απικιακούς δεσμούς, κατηγορεί την Κίνα, που επαναλαμβάνω, εμείς την κατηγορούμε και γιατί είναι έτσι και γιατί είναι ίδια με την Τουρκία. Η Αγγλία τώρα πόσο δικαίωμα έχει να την κατηγορεί, δεν ξέρω. Εν πάση περιπτώσει, στο επίκεντρο της G7 η Κίνα. Πάμε. Λοιπόν, είπαμε, δεν το ξέραμε, τώρα κάτι διαβάσαμε, κάτι 1 Ιουνίου είναι το χρονικό όριο μέχρι τις 1 Ιουνίου να εγκριθεί από το Κογκρέσο η αύξηση του ορίου του εσωτερικού χρέους των ΗΠΑ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο προϋπολογισμός εξαντλείται, έχει υπερβεί οι δαπάνες του προϋπολογισμού του κράτους των ΗΠΑ. Έχουν υπερβεί το όριο. Για να δανειστεί το κράτος από την Κεντρική Τράπεζα θα πρέπει να αυξηθεί το όριο δανεισμού, επειδή έχει ξεπεραστεί. Εάν δεν αυξηθεί από το Κογκρέσο, τότε θα πάμε σε στάση πληρωμών. Και αυτό θα έχει αλυσιδωτές αντιδράσεις, και διάβασα πριν από λίγο, τώρα δεν προλαβαίνουμε να τα κάνουμε όλα, σήμερα είχα και παρουσία στην τηλεόραση για τις εκλογές, δεν είχα και πολύ χρόνο. Αυτό θα δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα και στην οικονομική παρουσία των ΗΠΑ στο εξωτερικό. Διάβασα πριν από λίγο ένα άρθρο, δεν μπόρεσα να το εντάξω,
στα σημερινό, στη απόψινή εκπομπή, το οποίο λέει ότι το δολάριο υποχωρεί στη Μέση Ανατολή και παίρνουν τη θέση τους άλλα νομίσματα. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι λέει η κυρία Γελέν για το θέμα. Είναι υπουργός οικονομικών, αυτή βαράει τις καμπάνες. Λοιπόν, η Αμερικανίδα υπουργός οικονομικών Τζάνετ Γέλεν δήλωσε την Κυριακή ότι θα πρέπει να γίνουν δύσκολες επιλογές σχετικά με το ποιοι λογαριασμοί θα μείνουν απλήρωτοι, στάση πληρωμών, έτσι, αν δεν αυξηθεί το ανώτατο όριο του χρέους. Σύμφωνα με το CNBC, η Γέλεν επιβεβαίωσε την προειδοποίησή της ότι οι ΗΠΑ ενδέχεται να αθετήσουν τις υποχρεώσεις τους ήδη από την 1η Ιουνίου και που, όπως είπε, θα μπορούσε να προκαλέσει εκτεταμένο οικονομικό χάος. Δεν θα υπάρξουν καλά αποτελέσματα αν το Κογκρέσο δεν αναλάβει δράση, τόνισε η Γέλεν. Επικεντρωνόμαστε στην αύξηση του ανώτατου ορίου χρέους και θα υπάρξουν δύσκολες επιλογές αν αυτό δεν συμβεί, είπε στο NBC η Γέλεν. Δεν μπορούν να υπάρχουν αποδεκτά αποτελέσματα αν δεν αυξηθεί το ανώτατο όριο του χρέους, ανεξάρτητα από τις αποφάσεις που θα λάβουμε. Αδιέξοδο δηλαδή. Η άρση του ανωτάτου ορίου χρέους είναι απαραίτητη για να μπορέσει η Αμερικανική κυβέρνηση να καλύψει τις δεσμεύσεις δαπανών που έχουν ήδη εγκριθεί από το Κογκρέσο και τον πρόεδρο Biden, προκειμένου να αποφευθεί η χρεοκοπία. Η αύξηση του ανωτάτου ορίου χρέους δεν επιτρέπει νέες δαπάνες, αλλά οι Ρεπουμπλικάνοι της Βολής των Αντιπροσώπων έχουν δηλώσει ότι δεν θα άρουν το όριο αν ο Biden δεν συμφωνήσει σε μελλοντικές περικοπές δαπανών, οι οποίες θα έχουν επιπτώσεις στη δημοτικότητά του εν ώψη των εκλογών του 2024. Εδώ είναι, στην κόψη του ξεραφιού. Σημειώνεται ότι ο Biden δήλωσε την Κυριακή ότι οι Ρεπουμπλικάνοι πρέπει να υποχωρήσουν από την ακραία θέση τους κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου που έδωσε στην Ιαπωνία πριν την αναχώρησή του από το G7. Ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων Κέβιν Μακκάρθι δήλωσε στους δημοσιογράφους το Σάββατο ότι ο Λευκός Οίκος έκανε βήμα προς τα πίσω, προσθέτοντας ότι δεν πιστεύει ότι οι διαπραγματεύσεις θα μπορέσουν να προχωρήσουν μέχρι να επιστρέψει ο Biden στη ΣΥΠΑ, από την Ιαπωνία. Γι' αυτό δεν πήγε στη Γουινέα και στην Αυστραλία, γιατί καίγεται. Στη Σύνοδο Κορυφής των Ανεξαρτήτων Κοινοτικών Τραπεζιτών της Αμερικής για το κεφάλαιο, που έγινε την Τρίτη, η Γέλεν δήλωσε ότι το Συμβούλιο Οικονομικών Συμβούλων του Λευκού Οίκου διαπίστωσε ότι μια χρεοκοπία θα μπορούσε να οδηγήσει σε μια οικονομική ύφεση τόσο σοβαρή όσο η μεγάλη ύφεση, με 8 εκατομμύρια Αμερικανούς να χάνουν τη δουλειά τους και την αξία του χρηματιστηρίου να πέφτει κατά περίπου 45%. Μιλάμε για καταστροφή, έτσι. Τώρα, ο Μακκάρθι θα συναντηθεί με τον Biden αύριο το απόγευμα. Επιστρέφει εσπεσμένα, όπως είπαμε. Συνάντηση με τον πρόεδρο τον ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν για την επίλυση του ζητήματος του χρέους που αγγίζει τα 31,4 τρισεκατομμύρια δολάρια. Το δικό μας χρέος είναι ψίχουλα, έτσι. Προανήγγειλε, αλλά άλλες οι δυνατότητες τον ΗΠΑ, άλλες οι δικές μας. Προανήγγειλε ο Ρεπουμπλικάνος πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων Κέβιν Μακκάρθι. Όπως μεταδίδει το Bloomberg, ο Μακκάρθι, ο Καλίφ και ο Biden μίλησαν τηλεφωνικά καθώς ο πρόεδρος επέστρεφε στο ταξίδι από την Ιαπωνία. Οι συνομιλίες για τη διατήρηση της χρηματοδότησης της ομοσπονδιακής κυβέρνησης έχουν ξεκινήσει ξανά. Και οι δύο πλευρές δήλωσαν ότι σημειώθηκε πρόοδος, αλλά ότι παραμένουν πολύ μακριά από την επίτευξη συμφωνίας. Σημειώνεται ότι το Υπουργείο Οικονομικών είπε ότι θα πρέπει να επιτευχθεί συμφωνία πριν τελειώσει η ρευστότητα στις αρχές Ιουνίου. Φωτιά πήραν τα μπατζάκια τους και τρέχουν να λύσουν το πρόβλημα. Πάμε στο επόμενο ζήτημα. Λοιπόν, τα έχουμε ξαναπεί ότι η γεωπολιτική στόχη των Αγγλοσαξώνων είναι ο έλεγχος του ευξήνου πόντου. Όπως ήταν ο έλεγχος της Βαλτικής που μετατράπηκε με την είσοδο της Φινλανδίας σήμερα, της Σουηδίας αύριο όταν επιτρέψει ο Σουλτάνος Ερντογάν σε νατοϊκή λίμνη, έτσι θέλουν να μετατρέψουν και τον εύξηνο πόντο. Για να γίνει αυτό πρέπει να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ και αφού έγινε η Βουλγαρία και η Ρουμανία που είναι παράκτιες χώρες στον εύξηνο πόντο, η Τουρκία είναι από το 52 μέλος, πρέπει να γίνει και η Ουκρανία, πρέπει να γίνει και η Γεωργία. Αν γίνει αυτό, τότε μένει μία μικρή ακτή, ένα
μια μικρή ακτή για τη Ρωσία που βρίσκεται μεταξύ του στενού του Παντικάπεου, το Κέρτς. Αυτός ήταν ο Κυμέριος Βόσπορος. Υπήρχε ο Βόσπορος Κωνσταντινούπολης, ο Κυμέριος Βόσπορος και ένας Βόσπορος κάτω στην Ερυθρά θάλασσα. 3 Βόσποροι ήταν η αρχαία ελληνική γεωγραφία. Από εκεί λοιπόν μέχρι το Σότσι. Αυτό μένει στην Ρωσία, άρα θα γίνει, για να γίνει αυτό όμως πρέπει πρώτα να μπει η Ουκρανία και μετά η Γεωργία. Τη Γεωργία όμως θέλουν να την κρατήσουν έστω και πολιτικά στο δυτικό στρατόπεδο, της έχουν αρκετά κίνητρα για να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτής. Όμως ο πρόεδρος της Γεωργίας αυτή τη στιγμή, όχι, η πρόεδρος της Γεωργίας είναι, επειδή γίνονται κάποιες προσπάθειες, λήφθηκε πολιτική απόφαση να ξαναρχίσουν οι αεροπορικές επικοινωνίες μεταξύ οι αεροπορικές μεταφορές μεταξύ Ρωσίας και Γεωργίας. Τις είχε απαγορεύσει η Γεωργία όταν έκλεισε ένα αεροχώριο, τώρα τους ξανά άνοιξαν. Αντιδράει η πρόεδρος, για να δούμε τι έγινε. Έγινε ένα ευτράπελο σήμερα. Ο ιδρυτής του Εθνικού Αερομεταφορέα της Γεωργίας, της Georgian Airlines, απαγόρευσε στην πρόεδρο της χώρας να χρησιμοποιεί τις υπηρεσίες της, έπειτα από δηλώσεις της ότι θα μποϊκοτάρει την αεροπορική εταιρεία γιατί άρχισε εκ νέου πτήσεις προς τη Ρωσία, μετέδωσε σήμερα το ρωσικό πρακτορείο TASS. Δηλαδή είπε ότι θα την μποϊκοτάρει και τώρα λέει και ο αερομεταφορέας, εντάξει σε μποϊκοτάρω εγώ, δεν σε θέλω. Αυτό το μήνα η Ρωσία ανακοίνωσε ότι έρει την τετραετή απαγόρευση απευθείας πτήσεων με τη Γεωργία και την δεκαετή προϋπόθεση για έξοδο βίζα σε Γεωργιανούς που ταξιδεύουν προς τη Ρωσία. Η πρόεδρος της Γεωργίας, Σαλομέ Ζουραμπισβίλη, έκανε έκκληση προς τις γεωργιανές αρχές να αποτρέψουν τη ρωσική πρωτοβουλία, ένα αίτημα που εκείνες αγνόησαν, η κυβέρνηση δηλαδή. Ο Τάμαζ Γκαϊασβίλη, ιδρυτής της ιδιωτικής εταιρείας Georgian Airlines, δήλωσε σήμερα σύμφωνα με το TASS ότι η Ζουραμπισβίλη είναι πλέον ανεπιθύμητο πρόσωπο και θα απαγορεύεται να χρησιμοποιεί τις υπηρεσίες της εταιρείας μέχρι να ζητήσει συγγνώμη από το γεωργιανό λαό. Δεν υπάρχει ακόμα αντίδραση από την πρόεδρο. Παρότι οι Γεωργιανοί αξιωματούχοι χαιρέτησαν την επανέναρξη των πτήσεων, κάποιοι Γεωργιανοί που επιθυμούν να αποστασιοποιηθεί η χώρα τους από τη Μόσχα προς όφελος της Ευρωπαϊκής Ένωσης διαδήλωσαν έξω από το αεροδρόμιο για να μην γίνονται οι πτήσεις. Πολλοί Γεωργιανοί αντιτίθενται στην επαναπροσέγγιση με τη Μόσχα, η οποία αναγνώρισε την ανεξαρτησία της Νότιας Οσετίας και της Απχαζίας μετά τον πόλεμο με τη Γεωργία το 2008, με την Απχαζία πιο πριν. Στις δύο επαρχίες σταθμεύουν χιλιάδες ρωσικά στρατεύματα και η Ρωσία τους παρέχει σημαντική οικονομική βοήθεια. Η Νότια Οσετία και η Απχαζία είναι έδαφος της Γεωργίας, αλλά αποσπάστηκαν με τη βοήθεια της Ρωσίας. Άλλοι Γεωργιανοί είναι περισσότερο ανοιχτοί στην ιδέα, ωστόσο και η γεωργιανή κυβέρνηση εργάζεται τα τελευταία χρόνια για τη βελτίωση των θεσμών της με τη Μόσχα, αρνούμενη να επιβάλλει κυρώσεις στη Ρωσία λόγω του πολέμου με την Ουκρανία. Η πρόεδρος Ζουραμπισβίλη, ο ρόλος της οποίας είναι κυρίως εθιμοτυπικός και η σχέση της με την κυβέρνηση τεταμένες, έχει προειδοποιήσει ότι η ενίσχυση των θεσμών με τη Ρωσία θα μπορούσε να θέσει σε κίνδυνο την πορεία της Γεωργίας προς την Ευρώπη. Παιχνίδι παίζεται και εκεί, γι' αυτό επέλεξα να το διαβάσουμε, να παρακολουθούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Κάμια πρωτοκαλή επανάσταση, μπορεί να δούμε εκεί αν τα πράγματα... Λοιπόν, έχουμε πει, και αυτό είναι και λίγο γαργαλιστικό νομίζω, έχουμε πει ότι στη Ρωσία υπάρχει το νομικό πλαίσιο που, τέλος πάντων, το όποιο νομικό πλαίσιο, υπάρχουν και οι άγραφοι νόμοι. Οι άγραφοι νόμοι των μυστικών υπηρεσιών της Ρωσίας είναι ότι όποιος συνεργάζεται της υπηρεσίας προδίδει την υπηρεσία, υπάρχουν τρόποι που η υπηρεσία τον ανταμείβει, τον σκοτώνει δηλαδή. Αυτό στην ουσία το παραδέχθηκαν με έναν και καλυμμένο τρόπο. Και γι' αυτό είδαμε αρκετούς επιχειρηματίες οι οποίοι προφανώς έκαναν τα λεφτά τους με τη βοήθεια των μυστικών υπηρεσιών, τους είδαμε να, πηδήχθηκαν από το παράθυρο, να πέφτουν από τα παράθυρα, να πλήγονται μέσα σε πισίνες, τώρα μετά τον πόλεμο. Θεώρησαν δηλαδή ότι πρόδωσαν. Για να δούμε τώρα τι έγινε στη Γερμανία πρόσφατα. Η γερμανική αστυνομία ανακοίνωσε ότι ερευνά την πιθανότητα δηλητηρίασης 2 αντιφρονούντων από τη Ρωσία,
έπειτα από συνάντηση αντεκαθεστωτικών στο Βερολίνο που έγινε τον Απρίλη, την οποία είχε οργανώσει ο Ρώσος επικρατής του Κρεμλίνου Μιχαήλ Χοντορκόφσκι. Η αστυνομία του Βερολίνου είπε στο Reuters ότι ξεκίνησε έρευνα έπειτα από δημοσίευμα της γερμανικής εφημερίδας Welt am Sonntag, που επικαλείται τη ρωσική αντιπολιτευόμενη ιστοσελίδα Agentstvo, σύμφωνα με το οποίο τα δύο αυτά πρόσωπα εμφάνισαν συμπτώματα που παραπέμπουν σε πιθανή δηλητηρίαση. Εκπρόσωπος της αστυνομίας του Βερολίνου δήλωσε ότι η υπόθεση ανατέθηκε στην Υπηρεσία Κρατικής Προστασίας, υπεύθυνη για την τρομοκρατία και τα πολιτικά εγκλήματα. Το ένα πρόσωπο, που παρουσιάστηκε ως δημοσιογράφος που είχε φύγει πρόσφατα από τη Ρωσία, είχε απροσδιόριστα προβλήματα υγείας κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης, αλλά είπε ότι μπορεί να είχαν ξεκινήσει από πριν αυτά. Τα μέσα ενημέρωσης προσθέτουν ότι στη συνέχεια το άτομο αυτό πήγε στο νοσοκομείο του Βερολίνου, όπου νοσηλευόταν ο Ρώσος αντικαθεστωτικός Ναβάλνη, ο οποίος είχε πέσει επίσης θύμα δηλητηρίασης τον Αύγουστο του 2020. Η δεύτερη συμμετείχουσα είναι η Νατάλια Άρνο, διευθύντρια της μη κυβερνητικής οργάνωσης Free Russia Foundation στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου ζει για 10 χρόνια αφού αναγκάστηκε να φύγει από τη Ρωσία. Στη συνέχεια η Άρνο ταξίδεψε στην Πράγα για μια σειρά συναντήσεων σχετικά με την κατάσταση στη Ρωσία. Εκεί, όπως αναφέρει το Agentstvo, παρουσίασε συμπτώματα και επίσης ανακάλυψε ότι το δωμάτιο του ξενοδοχείου της είχε παραβιαστεί. Αναχωρώντας την επόμενη μέρα για τη ΣΥΠΑ, επικοινώνησε με ένα νοσοκομείο εκεί καθώς και με τις αρχές. Η ίδια ανέβασε ένα μήνυμα στο Facebook αυτή την εβδομάδα, όπου ανέφερε τα προβλήματα που ένεθε, τον έντονο πόνο και το μούδιασμα, λέγοντας ότι τα πρώτα περίεργα συμπτώματα εμφανίστηκαν πριν φτάσει στην Πράγα. Πρόσθεσε ότι εξακολουθεί να έχει συμπτώματα, αλλά νιώθει καλύτερα. Άρα η Ρωσία δίνει μηνύματα σε όσους θέλουν να αποστασιοποιηθούν ότι θα πληρώσουν πιθανότητα με τη ζωή τους. Πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, δεν πρόλαβα να το αναλύσω, αλλά υπάρχει ένα δημοσίευμα. Πρώτα πήρα ένα μήνυμα από τη γειτονική χώρα σήμερα το μεσημέρι για το Πολύμετρο. Το Πολύμετρο είναι μια εταιρεία ερευνών στην Τουρκία που κάνει ανάλυση των αποτελεσμάτων. Το έστειλα σε ένα φίλο μου που, για να μην δεν είχα τη δυνατότητα να ψάξω τι είναι αυτό το πράγμα, μου είπε, πιο ειδικό από μένα στα τουρκικά, ενώ που είναι στην Τουρκία, μου είπε ότι αυτό είναι σοβαρό, εξετάζει όλα τα δεδομένα των εκλογών και τις αποκλίσεις που υπάρχουν στις εκλογικές περιφέρειες, και εκεί που θεωρεί ότι υπάρχουν ψήφοι του Ερντογάν οι οποίοι δεν ερμηνεύονται λογικά. Επαναλαμβάνω, θέλει τεράστια δουλειά, θα το δούμε ίσως στην αυριανή εκπομπή, αλλά για να δούμε όμως τι λέει. Από τα τουρκικά απευθείας το μεταφράζω, δεν πρόλαβα, είπαμε. Η έρευνα του Πολύμετρου έχει καταλήξει στο συμπέρασμα ότι υπάρχουν 1.650.000 ψήφοι, περισσότερο από 1.650.000 ψήφοι, οι οποίοι είναι πέραν του φυσιολογικού. Αυτό αναφέρεται. Λέει, ναι, κάνει τις δικές του και έχει τις πόλεις όπου πήρε περισσότερες από το φυσιολογικό. Στην Κωνσταντινούπολη πήρε 190.000 ψήφους περισσότερους. Στο Ντιαρμπακύρ, όπου είναι οι Κούρδοι εκεί, και πήρε 130.000 περισσότερους. Στην Ούρφα, στην Έδεσα, όπου είπαμε χθες, η Έδεσα του Σέλευκου, του Νικάτορα και του Μεγαλέξανδρου, η Έδεσα, την Ούρφα πήρε 118.000, χθες το επισημάναμε, από άλλη έρευνα, διασταυρώνεται, επαληθεύεται. Στο Βαν, 95.000, το Βαν που είναι η καρδιά των Κούρδων, έτσι. Στο Αντέπ, πάλι κουρδικός νόμος, οι μισοί και παραπάνω εκτουρκίστηκαν ως αποτέλεσμα της πολιτικής του τουρκικού κράτους. 75.000, στο Εικόνιο 73.000, στο Μαρτίν 90% Κούρδοι, βγαίνουν οι Κούρδοι, πήρε 64.000,
στο Σαγκάριο 56, στο Χατάι και εκεί έχει ειδική αναφορά στο Χατάι. Πήρε 54.000, στο Ερζουρούμ 50, Σεβάστια 47, στο Μπάτμαν πάλι Κούρδοι 47.000, στο Αραράτ, στο Άγρι 40.000, στη Μαλάτια 40.000, στην Τραπεζούντα 40.000 πέραν του φυσιολογικού, Σαμσούντα 38, Άδανα 38, εν πάση περιπτώσει. Αυτά θα το μελετήσω και θα δούμε τι άλλο έχουμε, θα βγάλουμε αποτελέσματα σε αυτό. Σε 38 επαρχίες, όχι νομούς, σε 38 επαρχίες λέει επικεντρώνεται η έρευνα, θα δούμε τι γίνεται. Να πούμε επίσης ότι με βάση έρευνα δημοσκοπική, τώρα οι δημοσκόποι έπεσαν έξω στην Τουρκία, αλλά λέει ότι οι ψηφοφόροι του Ογάν που πήρε το 5% και ως πρόσωπο είναι ρυθμιστής, είναι εναντίον του Ερντογάν. Θέλουν αλλαγή δηλαδή οι περισσότεροι. Πάντως ο Φουάτ Οκτάι, ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας, δηλώνει ότι αναφερόμενος στη συνάντηση Ερντογάν-Σινάν Ογάν, ότι θα γίνουν καλά πράγματα. Κατά πάσα πιθανότητα δηλαδή, εκεί χτυπάει αντιπροεδρία της Τουρκίας ο Σινάν Ογάν. Εκεί θα υπάρξει ένα πρόβλημα όμως. Ο Σινάν Ογάν είναι αποδιοπομπαίος τράγος από τους γκρίζους λύκους, που είναι ο βασικός εταίρος του Ερντογάν. Ο Ερντογάν θέλει τους γκρίζους λύκους, πήραν το 10%, τώρα το πώς το πήραν αφήστε το. Ο Ογάν έχει το 5%, αλλά συγκρούεται, υπάρχει ευθεία σύγκρουση του Ογάν με τον Μπαξελή. Τι θα γίνει εκεί πέρα τώρα? Θα τον κάνει αντιπρόεδρο και δεν θα είναι αντιπρόεδρο Μπαξελή με το 10%? Δεν ξέρω. Πάντως παρατηρώ ότι υπάρχει ένα μούδιασμα στην αντιπολίτευση. Οι μόνοι οι οποίοι προσπαθούν να συγκροτήσουν ένα μέτωπο με προοπτική νίκης είναι οι Κούρδοι, και έρχεται ο Μανσούρ Γιαβάς, ο οποίος φλερτάρει με τους ακροδεξιούς, ο ίδιος γκρίζος λύκος είναι, και χτυπάει τους Κούρδους. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, ενώ θα έπρεπε να υπάρχει ένα μέτωπο ενότητας, πάμε όλοι μαζί να ρίξουμε τον Ερντογάν, φεύγει το 10-11% ή τέλος πάντων αποτρέπεται από τον Μανσούρ Γιαβάς, τον δήμαρχο της Άγκερας, ο οποίος προέρχεται από τους γκρίζους λύκους και μεταστάθμευσε στο κόμμα της Αξενέρ. Αυτός πλέον θεωρεί όλους τους Κούρδους τρομοκράτες και δεν υπάρχει ενότητα στην αντιπολίτευση. Θα δούμε τι γίνεται, θα το παρακολουθήσουμε και θα είμαστε εδώ να το ξαναδούμε το θέμα. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είναι οι δηλώσεις των Τούρκων. Προσέξτε, ο Ακάρ και ο Τσαβούσογλου τι λένε? Δίκαιη μοιρασιά του πλούτου του Αιγαίου. Προσέξτε, ανατρέξτε πίσω, χτυπήστε τώρα, θέλει και λίγο τουρκικά εδώ να ξέρει κανείς, για να δείτε πόσες φορές το είπαν το τελευταίο διάστημα. Δίκαιη μοιρασιά του πλούτου του Αιγαίου. Και βλέπουμε ξαφνικά να πηγαίνουν στη Μύκονο, αντί να πηγαίνουν Τούρκοι πλούσιοι στη Μύκονο με τα κότερα, να πηγαίνουν Τούρκοι ψαράδες γύρω από τη Μύκονο και να ψαρεύουν. Υπάρχουν πληροφορίες, ντοκουμέντα δηλαδή, όχι φήμες, που αποδεικνύουν ότι οι καπετάνοι αυτών των ψαράδικων δεν είναι μικρά, 10, 15 και 20 άτομα πλήρωμα είναι, έτσι. Έχουν καπετάνιο, ότι οι καπετάνοι είναι εκπαιδευμένοι από την στρατοχωροφυλακή, από το λιμενικό και από τη ΜΙΤ, πώς να συμπεριφέρονται, τι πληροφορίες να συλλέγουν και πώς να αντιδρούν στο ελληνικό λιμενικό όταν τους προσεγγίζει σε Έλληνες ψαράδες. Και φυσικά τους πληρώνουν τα καύσιμα και τους κατευθύνουν να πάνε στα Κύθυρα. Στα Κύθυρα που ο κύριος Κοτζιάς τα έθεσε εκτός του σχεδίου του επέκταση των 12 μιλίων. Δηλαδή διεκδικούν χώρο και στα Κύθυρα οι Τούρκοι. Έτσι. Ποιο είναι το ζήτημα λοιπόν? Είναι τεράστιο ζήτημα και μας φεύγει κάτω από τα ραντάρ. Μου λένε εδώ φίλοι ότι η Ελλάδα εισάγει καθημερινά ψάρια από την Τουρκία εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ, μπορεί και εκατομμυρίων. Από πού είναι αυτά τα ψάρια? Από το Αιγαίο. Δηλαδή ήδη έρχονται, ψαρεύουν από περιοχές που με βάση το διεθνές δίκαιο δεν δικαιούνται. Και μου είχε πει κάτι τώρα, τι πρώτα να μάθουμε και τι πρώτα να βάλουμε στο μυαλό μας. Ο Συρίγος μου είπε
ότι υπάρχει για τις ελευτικές ζώνες κάτω από την Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να ολοκληρωθεί, που δεν μπορούν να ψαρεύουν άλλοι στα ελληνικά νερά. Και η Ελλάδα δεν ξέρω, καθυστερεί. Εν πάση περιπτώσει. Και δεν είναι μόνο αυτό. Με την προηγούμενη κυβέρνηση, και αναφέρομαι ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, είχε βγει από τον ποινικό κώδικα το άρθρο με το οποίο απαγορευόταν να ψαρεύει στα ελληνικά χωρικά ύδατα και όποιος ψάρευε προέβλεπε αυτό το άρθρο κάποιες ποινές. Βγήκε από τον ποινικό κώδικα και με αυτό οι Τούρκοι είχαν αποκτήσει δικαίωμα να ψαρεύουν και 100 μέτρα από την ακτή. Εδώ δεν μπορούν να έρθουν έξω στο φάνο και να ψαρεύουν. 100 μέτρα. Επανήλθε, τώρα στα 6 μίλια μπορούν να ψαρεύουν θεωρητικά. Και δεν είναι θεωρητικά και πρακτικά. Λοιπόν, το έχω ξαναπεί. Μπορεί να υπάρχουν 100, 200, 300 δισεκατομμύρια δολάρια, ευρώ κοιτάσματα στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτά όμως κάποια στιγμή θα τελειώσουν. Εάν βάλετε πόσα δισεκατομμύρια δολάρια, ευρώ είναι ο αλλιευτικός πλούτος κάθε χρόνο στην ΑΟΖ που έχει χαράξει το Πανεπιστήμιο της Σεβίλης, ξένοι επιστήμονες αναγνώρισαν πλήρη επίρρεια στο Καστελόριζο και στη Μεγίστη και στη Στρογγύλη, ένωσαν την ελληνική ΑΟΖ με την Κύπρο, άρα με βάση τους επιστήμονες, τους διεθνολόγους, τους γεωγράφους του Πανεπιστήμιου της Σεβίλης, το παρήγγειλε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Με αυτόν το χάρτη, σε αυτήν την ΑΟΖ λοιπόν, κάθε χρόνο μπορούν να βγαίνουν πολλά δισεκατομμύρια ευρώ αλλιεύματα, τα οποία αν σεβαστούμε και έχουμε μια πολιτική σεβασμού του αλλιευτικού πλούτου, μπορούν να υπάρχουν και μετά από 50 και μετά από 100 χρόνια, όταν δεν θα υπάρχει σταγόνα πετρέλαιο ή φυσικό αέριο στα κοιτάσματα. Άρα τι είναι πιο σημαντικό, τα κοιτάσματα ή ο αλλιευτικός πλούτος, τον οποίο ήδη τον έχουμε δώσει στους Τούρκους. Και ξέρετε τι γίνεται. Αν έρθει η στιγμή να κάνουμε είτε 12 μίλια είτε ΑΟΣ, οι Τούρκοι θα επικαλεστούν το δεδικασμένο των Ιταλών, που στους οποίους Ιταλούς αναγνωρίσαμε το δικαίωμα να αλλιεύουν όχι μόνο στην ελληνική αποκλειστική οικονομική ζώνη, αλλά και μεταξύ των 6 και των 12 μιλίων, δηλαδή μέσα στα εθνικά χωρικά ύδατα να ψαρεύουν. Αυτό θα επικαλεστούν και οι Τούρκοι. Και δεν μιλάει κανένας. Σας ερωτώ, εγώ βλέπω, παρακολουθώ, όταν μπουν μέσα στην ΑΟΣ της Ρουμανίας, το ρουμανικό και της Βουλγαρίας, αλλά ιδιαίτερα οι Ρουμάνοι, πυροβολούν. Είχαμε και νεκρούς. Και η Τουρκία δεν βγάζει άχνα. Γιατί εκείνη η χώρα σέβεται τον εαυτό της. Εδώ τη σέβεται τον εαυτό της η Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά και για το Αιγαίο. Απλά να πω και κάτι άλλο. Είδα χθες ότι ένα τουρκικό αεροσκάφος, προφανώς φάντομ φωτογραφικό ήταν, πέρασε στην νεκρή ζώνη και φωτογράφησε. Μάλλον προετοιμάζουν τα σχέδια της επέκτασης του Ατήλα. Και λέει ότι η κυβέρνηση Κυπριακή έκανε τις απαραίτητες ενέργειες, θα κάνει στον ΟΗΕ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή όταν κάνεις τα κατεχόμενα, το καταπίνουμε. Έχουμε δεχθεί την κατοχή ως κανονικότητα. Και όταν περνάει από την κατοχή 10 μέτρα, τότε καταγγέλουμε. Μήπως θα πρέπει να καταγγέλουμε όλες τις πτήσεις που γίνεται κάθε μέρα καταγγελία. Τι έγινε? Αποδεχθήκαμε την κατοχή? Την κατάπιαμε? Λοιπόν, πάμε τώρα στις εκλογές εδώ, τις εθνικές μας εκλογές. Λοιπόν, με βάση τα αποτελέσματα που είχα δει στις 8.30 ώρα, πότε τώρα είναι 9 και 20 αυτή τη στιγμή, φαίνεται ότι η Νέα Δημοκρατία καταγάγει μια νίκη, θα έλεγα μεγάλη νίκη, και εδώ οι δημοσκοπήσεις έπεσαν έξω, μεγαλύτερη είναι τα ποσοστά της Νέας Δημοκρατίας, εκτός και να αλλάξουν μετά, και ότι είναι μια δεινή ήττα για το ΣΥΡΙΖΑ. Από ανθρώπους με τους οποίους μίλησα, άσε τις δημοσκοπήσεις, που δεν ψήφισαν ποτέ στη ζωή τους Νέα Δημοκρατία, Πασόκ ψήφισαν μια ζωή και μπορεί να ψήφισαν και ΣΥΡΙΖΑ κάνα 2 φορές, μου είπαν ότι ψήφισαν Μητσοτάκη. Λέω γιατί? Νέα Δημοκρατία. Λέει γιατί θέλουμε σταθερότητα. Δηλαδή το αίσθημα της πιθανής πολιτικής αστάθειας
και της ανασφάλειας επικράτησε και ένα μεγάλο μέρος του κόσμου που δεν είχε σχέση ιδεολογικά παραδοσιακά με τη Νέα Δημοκρατία πήγε στη Νέα Δημοκρατία. Το δεύτερο, ο ΣΥΡΙΖΑ πλήρωσε το ασύντακτο του προεκλογικού του αγώνα. Ό,τι ήθελε έλεγε ο καθένας, στην κυριολεξία, άλλαν άλλων. Δηλαδή, δεν κάθεσαν να συνεννοηθούν, παιδιά, αυτοί είμαστε, αυτή είναι η στόχη μας, αυτό θέλουμε και αυτά είναι και τα μηνύματά μας. Εγώ πιο πολύ πήρα τα μηνύματα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τηλεόραση δεν έβλεπα πολύ, αλλά από τα διαδικτυακά και τα ηλεκτρονικά, το μήνυμα που μου πέρασε ο ΣΥΡΙΖΑ εμένα ήταν δικαιοσύνη παντού. Προσέξτε, είναι σημαντικό το μήνυμα. Η δικαιοσύνη είναι πυλώνας σε ένα καθεστώς δημοκρατικό, έτσι. Βασικός πυλώνας. Χωρίς δικαιοσύνη δεν έχεις κράτος, δεν έχεις κοινωνία. Δυνατό σύνθημα. Κερδίζεις με αυτό εκλογές και χωρίς να το συγκεκριμενοποιείς, χωρίς... Θεωρώ λοιπόν ότι υπήρχαν τα λάθη προεκλογικά του προεκλογικού αγώνα του ΣΥΡΙΖΑ που τα πλήρωσε, ήταν το ασύντακτο των στελεχών που έλεγαν ό,τι ήθελε ο καθένας, τα μηνύματα δεν υπήρχαν, τα μηνύματα δεν ήταν, μπορεί να ήταν σωστά αλλά δεν ήταν εύστοχα πολιτικά για να φέρουν αποτέλεσμα. Επίσης θεωρώ, δεν έχω προσωπικά με κανέναν, πολιτικά βλέποντας τον Τσίπρα θεωρώ ότι αυτό το μοντέλο εξαντλήθηκε. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός δεν εμπνέει τον κόσμο και δεν τον εμπνέει γιατί. Δεν λέω ότι ο Μητσοτάκης είναι αυτό που θέλω να πω, αλλά ο Τσίπρας μιλώντας και επιχειρηματολογώντας εξαντλείται σε αυτά τα οποία συνήθισε από τη συνδικαλιστική του πορεία ως φοιτητής. Καμία αναφορά σε ένα βιβλίο που έχει διαβάσει, καμία αναφορά σε ιστορικό γεγονός, καμία αφορά σε θέματα άλλα φιλοσοφικά. Δηλαδή δείχνει ότι είναι ένας άνθρωπος επίπεδος, χωρίς βάθος, μορφωτικό βάθος, που αυτό τον έχει μετατρέψει στα μάτια της κοινής γνώμης και θεωρώ ότι εκφράζω τον μέσο όρο σε ένα άτομο το οποίο είναι πλέον παρελθούσης χρήσεως. Και να μην, κατά την άποψή μου, θα τεθεί θέμα ηγεσίας και να μην τεθεί θέμα ηγεσίας, αν μείνουν αυτοί οι δυο, Μητσοτάκης και Τσίπρας, ο Μητσοτάκης θα κυβερνά μέχρι να γίνει 80 χρονών. Δεν μπορεί να τον... Δεν λειτουργεί αυτό το μοντέλο. Άρα θα έχουμε κατά πάσα πιθανότητα εξελίξεις σε αυτό το μέτωπο. Να δούμε πού θα πάει. Το τρίτο κόμμα, το Πασόκ, αποτελεί έκπληξη κατά την άποψή μου. Και αποτελεί έκπληξη γιατί 8-9 το δίνανε, 7. Και γιατί έκανε και αυτό λάθος στην αρχή της προεκλογικής εκστρατείας. Αυτό ούτε ο ένας ούτε ο άλλος, ούτε Τσίπρας ούτε Μητσοτάκης, δεν υποστηρίχτηκε σωστά, εννοώ με επιχειρήματα. Δηλαδή, επειδή προσπάθησα να καταλάβω και εγώ πού το στηρίζει αυτό, το Σύνταγμα λέει, δίνω την εντολή σχηματισμού κυβέρνηση στον πρώτο. Λέγεται εντολοδόχος πρωθυπουργός νομίζω. Ο πρώτος λέει στη γυρνάω πίσω, δεν μπορούσα να κάνω κυβέρνηση. Δίνεται στο δεύτερο, δίνεται στον τρίτο. Ο τρίτος λοιπόν, κάνοντας χρήση του συνταγματικού του δικαιώματος, βάζει κάποιους όρους. Δεν είναι εκτός λογικής και εκτός θεσμικής λειτουργίας της δημοκρατίας όπως ορίζεται από το Σύνταγμα. Αυτό λοιπόν δεν το όρισε σωστά. Πιθανότατα δεν ήταν και σωστό πολιτικά και επικοινωνιακά. Έπρεπε, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό το πλήρωσε. Πλήρωσε και την Καηλή. Πλήρωσε και το ότι ο Ανδρουλάκης δεν ήταν γνωστός. Όσο άρχισε να μιλάει, επειδή έχει έναν ανθρώπινο λόγο, φαίνεται ότι άρχισε να κερδίζει. Εκτός αυτού θεωρώ ότι λειτουργήσε στην κοινωνία και αυτή η ακαταστασία του ΣΥΡΙΖΑ. Οπότε ορισμένοι που ήταν στο ΣΥΡΙΖΑ, που είχαν φύγει για ΣΥΡΙΖΑ, επανήλθαν στο Πασόκ. Οπότε το Πασόκ φαίνεται ότι αντί 7, 8, 9 μπορεί να πάει πάνω από 10, 11, ίσως πάνω από 11, έτσι. Οπότε διασώζεται. Τώρα, το ΚΚΕ έχει μια αυξητική τάση από ό,τι καταλαβαίνω και αυτό οφείλεται κυρίως στο ότι ο Κουτσούμπας έχει ένα
προφίλ που δεν μας είχαν συνηθίσει οι κομμουνιστές ηγέτες. Λαϊκός, ευπροσίγουρος, χαμογελαστός με το χιούμορ του, παίζει και αυτό ένα ρόλο. Πάμε στο επόμενο. Η έκπληξη ήταν η ελληνική λύση. Γιατί εκτός και αν ήταν φήμες, αλλά οι δημοσκοπήσεις την έφεραν 3-3,2%. Άλλοι μου λέγανε ότι μπορεί να μην μπει στη Βουλή. Είδα ότι έχει υψηλά ποσοστά. Έτσι. Έκπληξη, όχι με βάση τα πριν από 2-3 μήνες, πήγαινε για 6 και 7. Έκπληξη με βάση τις τελευταίες μέρες, έτσι, που την έφερναν στο όριο και τώρα φαίνεται ότι είναι πάνω. Έκπληξη για ο Βαρουφάκης, ο οποίος και αυτός ερχόταν τις τελευταίες μέρες ψηλά, αλλά βλέπουμε ότι ξεφούσκωσε, ενώ η μεγαλύτερη έκπληξη όλων των δεδομένων από τις εκλογές νομίζω ότι είναι η Πλεύση Ελευθερίας, η οποία πέρσι δεν υπήρχε πουθενά, και φέτος δεν ξέρω τι φούσκωσε τα πανιά της και είδαμε ότι έχει ποσοστά τα οποία μπορεί να τη βάλουν και στην Βουλή. Για τα υπόλοιπα δεν ξέρω, δεν είδα λεπτομέρειες. Εν πάση περιπτώσει, γιατί κάναμε αυτή την αναφορά? Ακούστε. Αυτό που είπε ο Ντεσκάλτσι χθες, ο Ντεσκάλτσι είναι ο διευθύνων σύμβουλος της ΕΝΗ. Η ΕΝΗ δεν είναι μια απλή εταιρεία, είναι κρατική εταιρεία. Δεν μπορεί να πάει στη Βουλή και να λέει θέλω και την Τουρκία στο παιχνίδι. Εκεί κάτι υπάρχει. Και γι' αυτό θα πιεστεί η επόμενη κυβέρνηση. Κάποιοι λένε ότι μπορεί ο Τσίπρας να μην ήθελε την πρωτιά για να μην χρεωθεί τις πρέσπες του Αιγαίου, αν γίνουν οι πρέσπες. Πάντως κάποια ρύθμιση. Σου λέει έχω στην πλάτη μου τα Σκόπια, να φάω άλλο ένα, άσε να βγάλουν οι άλλοι τα κάστανα από τη φωτιά. Δεν το υιοθετώ, αλλά είναι κάτι που το άκουσα. Τώρα, είναι προφανές ότι αν τα συμφέροντα είναι τεράστια, αν η Ευρώπη όντως έχει ανάγκη το φυσικό αέριο της Ανατολικής Μεσογείου, αν θέλουν τον αγωγό EastMed, αν πάει στην Τουρκία δηλαδή, τότε πρέπει να γίνει μια συμφωνία να πάρει κάτι και η Τουρκία. Για να πάρει κάτι και η Τουρκία θέλει υπογραφή της Κύπρου και κυρίως της Ελλάδας. Ποιος θα τη βάλει την υπογραφή και πώς θα τη βάλει? Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Πέρα από τα οικονομικά, η επιστολή του Αλέκου Παπαδόπουλου είναι κάτι σημαντικό και η οικονομία είναι ένα εθνικό θέμα. Μια οικονομικά αδύναμη και διαλυμένη χώρα, πώς θα υπερασπιστεί τα εθνικά? Λοιπόν, κατά την άποψή μου, αύριο ζητούμενο πρέπει να είναι να σχηματιστεί κυβέρνηση. Να αποφευθεί αυτό το διάστημα για δύο λόγους. Γιατί στο μεσοδιάστημα δεν ξέρεις τι θα γίνει, πρώτον, και δεύτερον, μια κυβέρνηση με δύο κόμματα έχει μεγαλύτερη αποδοχή από την κοινωνία. Δηλαδή, ξέρω εγώ, πάρει 36 η Νέα Δημοκρατία και 11 ο άλλος, μας κάνει 47. Βγάλε την αποχή, κατεβαίνουμε ας πούμε στο 30. Εάν πάνε με το πλειοψηφικό και πάρει, ξέρω εγώ, ας πούμε 40 η Νέα Δημοκρατία, αν βγάλεις την αποχή, πηγαίνει στο 20. Θα μας κυβερνάει το 20%. Γιατί? Τι είναι πιο σωστό? Άσε που όταν είναι δυο, δεν ξέρω που, ας κάνει Δημοκρατία με το ΣΥΡΙΖΑ. Όταν είναι δυο, τότε υπάρχει και καλύτερη ισορροπία και για τα κλεψίματα, έτσι. Εκτός και αν είναι και οι δυο κλέφτες. Μπορεί να συμβεί και αυτό. Εν πάση περιπτώσει, εμείς τι να ευχηθούμε το καλύτερο για την Ελλάδα, το καλύτερο για την πατρίδα. Οι Έλληνες, άσχετα με το τι ψήφισαν, να είναι ενωμένοι. Και τι μας ενώνει? Μας ενώνουν και τα συμφέροντα των πολιτών, αλλά και τα εθνικά συμφέροντα. Σε αυτά να ενωθούμε, να έχουμε ενωμένη τη φωνή μας, και ακόμα κι αν αντισταθούμε σε πράγματα που πάνε να μας τα επιβάλλουν, καλό θα κάνουμε στην κυβέρνηση αν αντισταθούμε και πούμε όχι, το μεγάλο όχι. Να είναι έτοιμος να το πει ο λαός, γιατί και η κυβέρνηση μπορεί να το χρειάζεται. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Απόψε είχαμε και άλλη παρουσία εδώ στο κανάλι μας, όπως βλέπετε, με μακιγιάζ, με κουστούμια κτλ. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά και να μην στεναχωριέται κανένας από το αποτέλεσμα. Μα κανένας, ό,τι και να ψηφίσατε. Η πολιτική δεν πρέπει να θύρει την ψυχή μας. Η πολιτική πρέπει να είναι χαρά. Άσχετα με το αποτέλεσμα. Μία έτσι, μία αλλιώς, δεν πρέπει να κερδίζουν πάντα
ο ένας, κάποτε κερδίζει ο ένας, κάποτε κερδίζει ο άλλος. Μη στεναχωριέστε, η ζωή είναι ωραία. Γεια σας.